Κοιτάξτε εδώ τι έχουν κάνει οι άνθρωποι, ρε. Αυτά είναι φετινά. Αυτά είναι φετινά. Όλα έχουν ανοίξει με τρακτέρ δρόμο, μονοπάτι, και τα έχουν κόψει όλα. Όλα μπολιάζουν τις αγριέλες, τις βλέπετε τις αγριέλες, πιο κάτω είναι μπολιασμένες. Το έχουν παραχέσει εδώ, έχουν τραβήξει παραπάνω, γι' αυτό έφερα και την κάμερα. Κοιτάξτε εδώ να δείτε πόσα δέντρα έχουν ρίξει. Εννοείται ότι αυτά τα πεύκα, εντάξει, είναι πάνω από 200 χρόνια, τα είδατε πόσο χοντρά είναι. Εδώ δεν υπήρχε περίπτωση ούτε το 21 να υπήρχε χτήμα, ούτε στάνη. Μία υπήρχε εκεί που είναι το τιτάν, και το τιτάν έχει απλωθεί. Κοιτάξτε δέντρα που έχουν ρίξει. Καλά κάνουνε. Καλά μας κάνουνε. Είμαστε τόσο ζώα που η άλλη είπε να πάμε στην Κορέα να ζήσουμε. Η πατσαβούρα οι άλλοι. Τόσο μας γράφουνε. Κοιτάξτε εδώ τι κάνουνε. Αλητεία ρε παιδιά. Εντάξει. Εντάξει. Και αυτοί έχουν και σπίτια φτιάξει, έτσι, και το παίζουν οι οικολόγοι και φωνάζουν να κοπεί και το κυνήγι εδώ πέρα. Να. Και ρίχνουνε και φόλες. Να μην έρχονται οι κυνήγοι και τους βλέπουνε που κόβουνε τα δέντρα και χτίζουνε. Τώρα δεν θέλω να γυρίσω πίσω, κακώς δεν τα έγραψα τα σπίτια εκείνα, αλλά τα σπίτια αυτά είναι πάνω από 7 χρόνια. Έπρεπε να τα γράφουμε όλα ό,τι βλέπουμε, τέλος πάντων. Κοιτάξτε εδώ πόσα δέντρα έχουν ρίξει, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται, χαμός. Χαμός.